Ποσότητας ακριβώς ενός μολ πραγματοποιήθηκε σήμερα στο πρώτο γενικό λύκειο της Καρδίτσας. Οι μαθητές του σχολείου διοργάνωσαν την πρωτότυπη αυτή έκθεση προκειμένου να κάνουν το μάθημα της χημείας ακόμα πιο ενδιαφέρον. Μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση οργανώθηκε σήμερα από τους μαθητές του πρώτου Γενικού Λυκείου Καρδίτσας. Στο χώρο του σχολείου λειτουργήσε έκθεση χημικών ουσιών με ποσότητες ακριβώς ενός μολ, έκθεση αφίσας με τις αντίστοιχες εκδηλώσεις σε σχολεία άλλων χωρών και έκθεση επεξηγηματικού υλικού. Οι μαθητές που ανέλαβαν την πρωτότυπη αυτή πρωτοβουλία έκαναν λόγο για μια όμορφη εμπειρία και από κοινού και με τον καθηγητή τους, κύριο Παπανούσκα, μίλησαν για το σκοπό της έκθεσης. Η έκθεση αυτή άρχισε να γιορτάζεται παγκοσμίως τα τελευταία χρόνια και εδώ σε εμάς στην Ελλάδα μάλλον είμαστε το μοναδικό σχολείο το οποίο γιορτάζει αυτή την ημέρα. Εκείνο που θα ήθελα να πω, πέρα από το περιεχόμενο που είναι ουσιαστικό, είναι η μεγάλη προθυμία, ο ενθουσιασμός και το κέφι των μαθητών που ασχολήθηκαν με αυτό, πέρα από το κλασικό τυπικό ωράριο του σχολείου. Ερχόταν εδώ το βράδυ και στείνανε και δουλεύανε και ζυγίζανε τις ουσίες και όλα αυτά γινόταν με πολύ κέφι και μεράκι. Ένα μεγάλο μπράβο σε όλα τα παιδιά. Λοιπόν, ήταν μια φανταστική εμπειρία για εμάς ως μαθητές, γιατί μέσα από αυτή την εκδήλωση ήρθαμε πιο κοντά στη χημεία. Και επίσης είμαστε πολύ περήφανοι που το πρώτο Λύκειο Καρδίτσας διοργανώνει μια τέτοια εκδήλωση και γιορτάζουμε τη μέρα του μόλ. Ο σκοπός είναι να φέρουμε τους μαθητές πιο κοντά στη χημεία και να κάνουμε τη χημεία πιο προσιτή έτσι σαν μάθημα.